What's up dudes, Μάριος Killer Pro εδώ και σήμερα... Κι εγώ είμαι και ο Enderbill. Περίμενε! Ναι, τέλος πάντων, σήμερα είμαι εδώ με τον Enderbill TV. Σήμερα θα κάνουμε ένα tutorial. Και θέλω να γράψετε άλλο ένα comments για να κάνω τις προκλήσεις. Εκεί πέρα είναι ένας φίλος μας, μας ενοχλεί και λέει Ραφαήλ και έχει κάτι λεφτά και κάνει ηλικίες. Βάζει τα λεφτά του στο δωμάτιο μας και άρχισε να τα δωμάτιο. Θα τα κλέψω. Τον ακούτε? Θα πάτε στο game. Θα βάλω και description αυτό στο Shade Hacks. Θα βάλω στο Enderbill του Chris Killer, του Jay Gray, του Blue Slime και του Blue Slime και του... Ποιους άλλους έχω, δεν θυμάμαι. Ναι. So, θα πάτε εδώ. Πέστε ότι θέλετε να παίξετε Strike Force Heroes. Θα πατάτε εδώ. Έχουμε σε λίγο, θα κλείσω την είσοδο. Την έξοδο. Θέλεις να βρεις τη μαγεία σου. Ήρθα! Κόκκι. Κάντε κόκκι. Έβαλε σάκους. Σταμάτα. Φύσικα. Πάτε paste. Search. Και ορίστε. Τα βρήκα. So, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Τα λέμε μια άλλη φορά. Bye! Bye! Yeah! Τσεκάρω το κανάλι του. Bye!